Γεια σας παιδιούς. Τι πάει? Καλά. Θα κάνουμε κάτι που γενικά έπρεπε να είχα κάνει εδώ και καιρό, αλλά είμαι τόσο χαζός που δεν σας σκέφτηκα και συγγνώμη, σας αγαπάω, ειλικρινά σας αγαπάω, κατά λάθος το ξέχασα. Λοιπόν, θα παίξουμε Grow a Garden, αλλά να έχω φτιάξει λίγα πράγματα, δεν τα χαλάω. Λοιπόν, ωραία, έχω βάλει αυτό, έχω βάλει αυτά. Γενικά είναι ωραία η φάρμα, μόνο και δεν την έχω τελειοποιήσει. Δηλαδή έχουμε χρόνο ακόμα να παίξουμε Grow a Garden. Okay, next update. Δεν ήξερα καν ότι υπήρχε αυτό. Μάλλον τώρα βγήκε, λογικά, γιατί δεν νομίζω να υπήρχε. Take this plant, ωραία. Πάω να του δώσω ένα αυτό. Αν του δώσω έναν άρετο. Μήπως... Take this plant. Δεν είναι φυτό. Οκ. Τι εννοεί φυτό? Αυτό είναι. Ωραία. Ένα πολύ ωραίο φυτό θα έλεγα. Αυτό είναι φυτό. Δεν είναι φυτό. That's not a history plant. History plant. Ναι. Κάποτε έχω φτιάξει ένα history. Να αυτό θα το πάρει. Είναι σίγουρο. Take plant. Τι πήρε? Μπράβο. Κάτι λίγο να πουλήσω. Οκ. Πώς πάει η μέρα? Τέλος πάντων. Καλά. Εδώ. Live stream. Σημερινό. Καλά. Εδώ. Έτσι είπα να κάνω ένα live stream. Έχω κι άλλο. Τι κάνετε, τι πάτε? Καλά. Ελπίζω να είστε καλά. Πάμε το πήρε. Και θα του δώσω 40 κιλά αυτό που κοιτάει, γιατί κάτι θα μου δώσει λογικά. Δεν ξέρω τι. Γιατί το κάνει δεν μηχανική προσφάλει. Pet Munition. Το λίγο Garden. Γέλα εδώ εσύ. Γέλα εδώ. Εσύ που είσαι ένας από τους... Έλα εδώ ρε, ανόητε. Έλα εδώ ρε. Κάτσε ρε. Κάτσε λοιπόν. Ωραία. Έλα. Ωραία. Τον πήρα. Θα πάρω και αυτό να. Βασικά σε αυτό να φέρνω, νομίζω θα κάνει. Για να δω. Λοιπόν, θα σε κάνουμε πιο δυνατό φιλέ. Για μπες μέσα στο monitor. You can mutant. Τι εννοεί τώρα? Λοιπόν, 5 eggs. Έλα εδώ. Τώρα είναι πιο βολικό. Εμένα μου αρέσει πιο πολύ έτσι. Λοιπόν, ωραία. Και κατά λάθος το κλείσα. Ρε. Κάτσα. Λοιπόν, ήρθε να συνεχίσουμε το live μας. Ελπίζω να μην ακούγατε τίποτα. Ωραία, εδώ και καλά. Είμαστε στο live. Νυχτή φύρ.
μπορώ να το κλείξω. Μακάρι να μπορούσα. Θέλω το φίδι. Please. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Okay, ναι. Okay. Ωραία, αυτά αναρωτιέμαι πώς σου κάνουν όλα αυτά. Οπότε πώς σου κάνει αυτό. 14.000 δεν είναι και πολύ. Αυτό. Δεν ακούω λέξεις, τα πουλάω όλα, δεν με ενδιαφέρει. Μια χαρά παιδιά, μια χαρά. Όπα. Αυτή που κάνα friend είναι Έλληνα. Εδώ δεν, αυτή δεν είναι, αυτή είναι. Παιδιά, Έλληνας, είσαι Έλληνας. Κάτσε ρε. Επιτέλους. Έλληνας. Κάτσε, επιτέλους Έλληνας. Αλληλούια. Επιτέλους ρε μπρο. Τι μου έκανα φίλοι κατά λάθος. Επιτέλους εννοείς ότι πού είναι το βρήκα Έλληνο. Μπορείς να μου δώσεις το φίδι, μπορείς να μου δώσεις το φίδι. Φίδι. Γεια σας παιδιά, τώρα έχουμε για μάτσι. Καλά κάνουμε, θα περάσει περίεργα. Μαμά κάνω live. Λοιπόν. Ωραία. Αχ, Θεέ μου. Λοιπόν. Δηλαδή θα τους πω την αλήθεια. Κάνω live στο YouTube. Καλά, στο θα γράφω τίποτα. Σχεδόν είναι έτοιμο. Λοιπόν, εντάξει. Λέω κι εγώ. Νομίζω πως είχε εξαφανιστεί ο δεινόσαυρος που δεν ξέρω γιατί υπάρχει. Φύτα καινούρια, ωραία, το παίρνω. Για να δώσω τον δεινόσαυρο. Ωραία. Παιδιά. Λοιπόν, αγκρού
Dragon fruit. Dragon fruit. Dragon fruit. Dragon fruit. Dragon fruit. Λοιπόν, αυτό ήταν το live stream. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα εγγραφή όπως λέει και το background πάνω από το σύμβολο του καναλιού.